ο Δημήτρης Οικονόμου μπροστά. Μπράβο. Στήριξε τον τώρα, βοήθησε τον. Βοήθησε τον. Μπράβο. Ένα στην μπάλα Δημήτρη, να κλέψουμε πρέπει Δημήτρη Οικονόμου εκεί. Έλα Δημήτρη Οικονόμου. Να βγούμε μπροστά τώρα, Στράτο. Ήταν συμπαίκτες. Μπράβο, τώρα. Γύρνα Ευθύμη, γύρνα Ευθύμη. Μάρκαρε Ευθύμη τον αντίπαλο. Μπράβο, Παναγιώτη δεν πειράζει, έλα, δεν ήμασταν έτοιμοι. Ο αντίπαλος ο τερματοφύλακας θα έπιανε όμως τα σούτ σου, ο Δημήτρη. Πρέπει να σουτάρουμε πιο δυνατά ακόμη. Ο αντίπαλος τερματοφύλακας τα έπιασε τα δικά μας, πάμε. Πάμε Νικόλα, Νικόλα στην μπάλα να πάμε, ένας πρέπει να πάει στην μπάλα, ένας. Κόψε εκεί τον αντίπαλο, Νικόλα. Γερακόπουλος. Πάμε στην μπάλα Γιώργο. Μπράβο Τάσο. Μπράβο Τάσο. Σήκω και άμυνα. Μπράβο Παναγιώτη, ωραία. Είναι μανικό, είναι μανικό. Μπάλα, την έχουμε εμείς, ωραία. Άμα και χτυπήσει, θα την πάρουν αυτοί. Πρέπει να κάνουμε... Δημητράκη, έσασε στην μπάλα. Πλάγια, όχι. Πλάγια. Δημήτρη, μπάλα πρώτη.